Εντάξει, κυρία Μάχη, είστε έτοιμοι? Τελειώνω. Τι τραβάω οι χριστιανοί. Έτσι ακόμα, τρέχα να ντυθείς. Για ποιο λόγο? Αγάπη μου, το ξέχασες. Έχουμε πρωτοχρονιά, 1977 σήμερα. Αχιλλέα, πού θα πάει αυτό το βιολί? Τι θες να κάνουμε? Δεν θυμάσαι τι είπαν οι γιατροί? Δεν υπάρχει άλλος τρόπος να ξεπεράσει αυτά τα κενά μνήμης. Για να ξεπεράσει ο πατέρας τα κενά μνήμης θα αποτρελαθώ εγώ. Κουράγιο, καλή μου, κουράγιο. Δεν θέλουμε πολύ ακόμα. Προχτές γιορτάσαμε την πρωτοχρονιά του 76. Οπότε μέχρι το 97 έχουμε 20 χρόνια. 3 πρωτοχρονιές σου βάζω τη βδομάδα. Δεν αντέχω άλλο, έχω πάθει παράκρουση, το καταλαβαίνεις? Λίγη κατανόηση, μωρή. Τι ζητάω? Λίγη κατανόηση. Έτοιμη κι εγώ. Άντε και του χρόνου. Τη σαμπάνια. Μάχη μου, δεν μπορώ άλλο, δεν αντέχω. Έλα, κουράγιο. Αντέχω εγώ νομίζεις? Για σένα κάθομαι. Δεν με ζητάνε άλλα σπίτια. Με παρακαλάνε. Είναι ένας παραπληγικός. Στα πόδια μου πέφτει, τα διπλά μου δίνει. Τέλος πάντων, άντε να ντυθείς μάνι. Χρόνια πολλά! Τι έγινε? Μπήκε καινούριος χρόνος, πατέρα. Χρόνια πολλά! Πότε πέρασε ένας χρόνος? Πότε ήτανε που μπήκε το 76? Σαν χτες μου φαίνεται. Χτες ήτανε. 1977, πατέρα. Μια καινούργια χρονιά γεμάτη όνειρα, γεμάτη ελπίδες. Πάει. Δεν το βγάζω αυτό το χρόνο. Μόρ, θα το βγάλεις, ώσπου να πεις κείμενο. Άντε χρόνια μας πολλά. Χρόνια πολλά, παιδιά μου. Είναι η τελευταία μου πρωτοχρονιά. Για αυτή την εβδομάδα, ναι. Χρόνια πολλά, πατέρα. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά, αγάπη μου. Ευτυχισμένος ο καινούριος χρόνος. Θα βουλιάξω. Κουράγιο, καρδιά μου. Περνάει ο καιρός, θα δεις.